RD50 φίλε παλιό, αλλά γαμάει. Ένα τέτοιο ρε μαλάκα πρέπει να βρούμε να βάλουμε στο περιοδικό. Μαλάκα. Ποιος το έχει αυτό ρε μαλάκα. Ποιος μπορεί να Είναι κάνει. γαμάει όμως αυτό. Και το παραδέχομαι τα παιδιά μας. Το λέω ρε φίλε. Καλά δεν παίζεται. Μόνο μπροστά. Όχι ρε, ξεβόλα, ξεβόλα. Κάντε κύριε. Όπα φίλε, όπα. Σας μόνοι είμαστε ρε παλικάρι. Ηρέμησε, ηρέμησε. Το περιοδικό. Ναι. Σίγουρα. Ναι, ρε, Ηρέμησε. Εντάξει, ήταν πολύ δύσκολο αυτό το επεισόδιο. Είχαμε μια μεγάλη παρεξήγηση με ένα γκάγκστερ ηλίκη τρελό. Εντάξει, η ομάδα τελικά μας παρεχώρησε μια συνέντευξη. Τελικά εντάξει, είναι λίγο τσίλικο παλικαράκι. Δεν ήταν κανένας κανίβαλο. Απλά ήταν λίγο άγριος, μπρουτάλ. Το σημασία έχει ότι τον πείσαμε, οδηγήσαμε το RD, τραβήξαμε απίστευτα πλάνα και πάμε να δούμε τη συνέχεια. Πού σε ψηλέ. Όπα, μην αγγίζουμε. Οκ, ψηλέ, μην αγχώνεσαι. Ένα συνεντευξόνι θέλουμε για το μηχανάκι, γιατί το έχουμε δει είναι πολύ ξυλικό και πρέπει να μας πει δύο λογάκια. Το μηχανάκι είναι RD50, το θρυλικό, για όσους γνωρίζουν. Αυτό είναι μοντέλο 80, 1980. Εγώ το αγόρασα το 82, είμαι και στη συνολία για να καταλάβεις. Και εντάξει, και η Super, βενζίνη, λαδάκια Castrol του Stroke, άμα ξέρεις, αυτά τα παίρνει. Ναι, κάτι το ξέρω. Εξάρτηση η μαμά. Είναι μαμά απ' έξω, έχει πάει στην Ακράποβιτς, όλο μετατροπή από μέσα, διαφράγματα. Το ίδιο, μάγιο δουλεύαμε και το νοπάκι. Είναι γνωστή πατέντα, γενικά όσοι είναι ψαγμένοι και θέλουν να μην είναι μόνο μούρι για να είναι και γκάζια. Το μοτεράκι. Το μοτεράκι φίλε στα χαρτιά είναι βενιδάρι, έχει γίνει όλο με κατασκευή. Μ' άρεσαμε καινούργια αριθμάκια, Όλα και... Έχω δει το φλέσιο. Παίξαμε αριθμάκια, μάγκες. Είναι ρε φίλε, το πήρα νύχτα, να σου δώσω να καταλάβεις. Είναι μοτέρ ζήτα, 125, τα ρεύματα είναι RGV 500. Με μίξη είναι μισά RGV, μισά NSR, άμα ξέρεις να το κάνεις. Φίλε, να σου πω καμιά φορά τι να το κάνουμε. Θα το δώσεις. Ρεμόντι, αλλά δεν σου τελείωσα. Είναι όλα Yamaha, καφέτης Yamaha, αναδιπλώμενος. Κάνει λίγο δοκίμο. Συγγνώμη φίλε, εντάξει. Όπα, φίλε, καλά ρε. Το τιμόνι είναι rental, Ναι. όλα τα όργανα είναι μαγκούρα. Αυτά, Από λαστιχάκια, φρενάκια τι λέμε. φρενάκια, φιλαράκι, το πατάς κατά λάθος και κάνει έντο το φρενάκι. Γκάζι, άμα ανοίξεις απότομα, σηκώνεται κολοτούμπο. Κάνει και λάκα του βλέπω. Ας το δούμε λίγο το παλικαράκι. Ναι, Ας πάμε μια βόλτα.